Επιστρέφουμε στη συζήτησή μας με τον πρόεδρο της Ένωσης Κεντρών, τον κύριο Βασίλη Λεβέντη. Έχω πολλά μηνύματα, κύριε πρόεδρε. Εγώ δεν το είχα εντοπίσει, αλλά μου λένε εδώ οι φίλοι στο Twitter ότι υπήρξε σήμερα κάποιο δημοσίευμα ότι το όνομά σας περιλαμβάνεται στη λίστα της Ρινανίας, τη λεγόμενη, αυτή τη λίστα με τους καταθέτες ξένων τραπεζών που πήρε η κυβέρνηση από τους Γερμανούς. Και θέλω να σας ρωτήσω γι' αυτό, αν είναι αληθές ή όχι. Δύο απαντήσεις θα σας δώσω. Εάν έχω λεφτά εκεί, τα δίνω όλα στο δημόσιο, μάλιστα, πρώτον. Και δεύτερον, αν έχω λεφτά εκεί, παρετούμε από βουλευτής. Είστε σαφείς. Ελάτε, το όνομά σας και το ερώτημά σας. Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Κωνσταντίνος Μαυρίας. Θέλω να σας ρωτήσω καταρχήν, εγώ συμφωνώ με την ιδέα των τεχνοκρατών και ήταν ο λόγος που είχα διαφωνήσει σε προηγούμενη εκπομπή με τον κύριο Βενιζέλο. Λοιπόν, το ερώτημα είναι το εξής. Γενικά, αν οι τεχνοκράτες ή οι Ευρωπαίοι διαφωνούν με αυτά που εσείς προτείνετε, με κάποια από αυτά που εσείς προτείνετε, εσείς τι θα κάνετε, θα δώσετε στήριξη ή όχι? Και για να γίνω και πιο συγκεκριμένος, στο θέμα είτε των συντάξεων είτε οτιδήποτε, ή στο θέμα του ευρώ, η δραχμή, που ο Σόιμπλε λέει να πάμε στη δραχμή και αν είναι υπέρ της χώρας, των συμφερόντων της χώρας αυτό, τι θα κάνετε εσείς τότε, πώς θα πράξετε? Ο Σόιμπλε αυτό που απειλεί με δραχμή, το κάνει για να μας κάνει να επισπεύσουμε τις μεταρρυθμίσεις. Γιατί αν ήθελαν οι Γερμανοί θα μας είχαν ήδη διώξει προς τη δραχμή. Ένα. Το άλλο, τι άλλο είπατε αρχικώς? Με τις συντάξεις. Αν για παράδειγμα η Επιτροπή, οι τεχνοκράτες ή οι κυβερνητικοί έχουν μια άλλη λύση από αυτή που εσείς προτείνετε. Αν οι Ευρωπαίοι θέλουν οπωσδήποτε να μειωθούν και οι μικρές συντάξεις. Οι Ευρωπαίοι δεν θέλουν μικρές ή μεγάλες. Θέλουν να μειωθεί η δαπάνη για το ασφαλιστικό. Επειδή ο κύριος Βαρουφάκης για το ευρώ. Το ακούσατε. Οι Ευρωπαίοι δεν λένε των 600 πήγαινε το 300. Δεν το ξέρω αυτό. Σας λέω εγώ υπευθύνως. Ζητούν μείωση της δαπάνης για το ασφαλιστικό. Ναι. Από εκεί και πέρα η εδώ κυβέρνηση θα αποφασίζει με κριτήριο μέχρι ένα χιλιάρικο να μην κόψουμε ούτε ένα ευρώ και τα υψηλότερα κλιμάκια να υποστούν τη θυσία. Ναι. Δηλαδή, ο κύριος Σόιμπλε μου λέτε ότι μπλοφάρει, γιατί ο κύριος Βαρουφάκης έλεγε ότι το κάνει. Βέβαια, διότι αν η επιθυμία των Γερμανών ήταν να μας διώξουν, έχουμε δώσει αφορμές πολλές. Ναι, καλά. Εντάξει, δεν λέω ότι. Πρέπει δεν... και κάποιος να απειλεί. Ναι, καλά, δεν λέω ότι το. Γιατί αν πολύ, δεν απειλεί και κανένας. Είδαμε στο δημοψήφισμα ότι αν θέλουν το κάνουν. Αλλά δεν το κάνουν όμως, εφόσον πήραμε και μνημόνιο και οι Ευρωπαίοι θέλουν μνημόνιο. Εσείς δεν θέλετε μνημόνιο, λέτε, δεν το ψηφίζετε. Δεν θέλω μνημόνιο. Πώς δεν θέλουν μνημόνιο? Μνημόνιο σημαίνει μνημόνιο, μνημόνιο. Η λέξη δεν είναι δισιδέμων. Σημαίνει συμφωνία η λέξη μνημόνιο. Ναι, δάνειο όμως. Αν πήγε βλακωδός ο Τσίπρας και υπέγραψε κάτι που αντιβαίνει την ηθική και τη δικαιοσύνη, δεν φταίει το μνημόνιο, η συμφωνία, φταίει ο υπογράψας. Ναι, αλλά κάποιος δηλαδή, το όταν μπορεί αυτό να κόψει συντάξεις πλουσίων, να κόψει τριπλές συντάξεις, διπλές, ναι, και να σώσει τις μικρές και δεν το κάνει, δεν φταίει ο Σόιμπλε. Ναι, αλλά ο Σόιμπλε όμως του είπε μόνο μπορεί να δανειστείς. Δεν μπορείς, παραδείγματος χάρη, να διαγράψεις το χρέος που δεν μπορεί να πληρώσεις. Από πού προκύπτει? Δεν μπορείς στην Ευρωζώνη να κάνεις διαγραφή του χρέους που δεν μπορεί να πληρώσεις. Από πού προκύπτει ότι ο Σόιμπλε του είπε μόνο μπορείς να δανειστείς? Κάθονται και συζητούν επί της κάθε λεπτομέρειας. Δεν είστε ενήμερος. Συζητούν επί της κάθε λεπτομέρειας. Μα δεν επιτρέπεται εντός Ευρωζώνης, είπε ο Σόιμπλε, να γίνει διαγραφή χρέους. Μα δεν θα γίνει διαγραφή χρέους ούτε ένα ευρώ. Επιμήκυνση θα γίνει και κοροϊδεύει ο Τσίπρας τους βουλευτές του. Όταν λέει ο Τσίπρας στους βουλευτές του ψηφίστε τα σκληρά μέτρα και θα έρθει το κούρεμα χρέους και θα μας δικαιώσει ο κόσμος. Γιατί θα αποδειχθεί ότι τα σκληρά μέτρα τα κάναμε μεν, αλλά φέραμε και ένα ευεργετικό κούρεμα χρέους. Τους εξαπατά τους βουλευτές του ο Τσίπρας. Επιμήκυνση μόνο. Κούρεμα ούτε ένα ευρώ δεν θα γίνει. Και αν θέλετε επ' αυτού υπάρχουν δηλώσεις Φιλανδών, Βέλγων. Αυτό σας λέω. Ναι. Η ερώτηση δηλαδή είναι... Το πιστεύω αυτό, κύριε Χατζηνικολάου, ότι εξαπατάτε τους βουλευτές του. Διότι όλοι οι βουλευτές στη Βουλή που συζητώ λένε θα έρθει το κούρημα και κύριε Λεβέντη θα αποδειχθεί ότι όλα αυτά τα μέτρα επιδικαίω τα ψηφίζουμε. Δηλαδή αυτοί θεωρούν ότι θα έρθει και η
η δικαίωση, ας πούμε, του κουρέμα. Πάντως δεν μιλάει πια για κούρεμα η κυβέρνηση. Σας λέω στους βουλευτές, τι ψιθυρίζετε στους βουλευτές για να τους κάνουν να ψηφίζουν. Η κυβέρνηση... Ψηφίστε τώρα και θα έρθει κάτι που θα μας απαλλάξει όλους από το έγκλημα. Τι είναι αυτό το κάτι, το κούρεμα είναι, κύριε. Αυτό τους ρωτώ τι άλλο είναι και δεν μου λένε. Για να τελειώσω, η ερώτηση είναι αν εσείς διαφωνείτε με κάτι με τους τεχνοκράτες ή με τους Ευρωπαίους, που είτε δεν είναι προς το συμφέρον της χώρας, είτε είναι προς το συμφέρον της χώρας σε σχέση με αυτό που προτείνετε εσείς. Τι θα κάνετε τότε, θα στηρίξετε, θα αποσύρετε τη στήριξη, τι θα κάνετε? Οι τεχνοκράτες δεν θα είναι μόνοι τους, θα είναι υπό την επίβλεψη της Βουλής και των κομμάτων που στηρίζουν την κυβέρνηση. Δεν θα φωνάξουμε δηλαδή 30 άσχετους και θα τους διορίσουμε και θα κάνουν ό,τι θέλουν. Αλλά σε τεχνοκρατικές λύσεις και σε τομές επιστημονικά επιβεβλημένες, δεν θα υπάρχει το παλαιοκομματικό εμπόδιο του κάθε κομματάρχη. Αλλά μπορεί να συμφωνούν. Πώς? Χωρίς μικρόφωνο δεν γίνεται και επιπλέον έχω πάρει το μικρόφωνο για να ρωτήσει και κάποιος άλλος. Ελάτε, το όνομά σας. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε. Καλησπέρα. Κουτάτος Γρηγόρης ονομάζομαι. Θα ήθελα να αλλάξω λίγο το κλίμα της συζήτησης. Να αναφερθώ σε ένα θέμα που αφορά κυρίως εμάς τους νέους. Εγώ έχω τελειώσει τη σχολή των ηλεκτρολόγων, μηχανικών και μηχανικών υπολογιστών στο Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Και μιας και εσείς έχετε τελειώσει το Πολυτεχνείο, από ό,τι ξέρω, θα ήθελα να δώσετε μια συμβουλή σε εμάς τους νέους, που εδώ στην Ελλάδα δυσκολευόμαστε να βρούμε ιδανικό περιβάλλον για εργασία. Και παρατηρείτε το φαινόμενο της μετανάστευσης στο εξωτερικό. Τι θα κάνουν οι νέοι που αγαπάνε την πατρίδα τους και θέλουν να μείνουν εδώ πέρα, αλλά δεν έχουν τις κατάλληλες συνθήκες εργασίας για να εργαστούν εδώ πέρα? Εν μέρει έχουν ήδη αποφασίσει και φεύγουν. Μεγάλο ποσοστό φεύγει. Αλλά αυτό δεν είναι καλό για την πατρίδα. Δεν το είπα την λύση. Τι συμβαίνει, λέω. Τι συμβαίνει. Εν μέρει φεύγουν. Το ίδιο ερώτημα με άλλο τρόπο θέτει μια φίλη, η Εύη τη Λιγάδα, από το Twitter. Το λέει, ρωτήστε τον Πρόεδρο αν μπορεί να μας δώσει σε εμάς τους νέους ένα λόγο για να μείνουμε παραμονής στην Ελλάδα. Ένα λόγο παραμονής. Λοιπόν, κάποιοι αποφάσισαν και ήδη έφυγαν. Κάποιοι έμειναν. Ελάχιστοι από αυτούς μπήκαν στην αγορά εργασίας, άλλοι κάθονται και ζουν με τις μαμάς και τις γιαγιάς τη συνταξιούλα ή το μισθό. Βλέπετε είναι προοπτική. Κάτι τραγικό. Είναι κάτι τραγικό. Εάν ζητώ αυτή την οικουμενική κυβέρνηση, είναι για να μπει και η αναπτυξιακή πλευρά μέσα στο σχεδιασμό τον κυβερνητικό. Η αναπτυξιακή πλευρά. Καταλάβατε τι λέω? Λέω να συμφωνήσουμε με τους ξένους ότι ο τρόπος που θα πληρώνουμε να μας δώσουν κάποια χρόνια απαλλαγής, όχι απαλλαγής, μετάθεσης ευθυνών πιο πέρα για τα έντοκα και για τα ομόλογα, με μηδενικό επιτόκιο, πρώτον. Δεύτερον, να στείλουν κάποιους επενδυτές εδώ στην Ελλάδα. Είναι πολύ σημαντικό. Και τρίτον, από εκεί και πέρα, ο τρόπος που θα πληρώνουμε τις υποχρεώσεις της Ελλάδος να έχει σχέση με ένα περίσσευμα που θα μείνει να επενδύεται εντός Ελλάδος. Καταλάβατε? Δηλαδή, βγάζει η χώρα ένα περίσσευμα 30 δις, δεν θα πηγαίνει όλο στο χρέος, γιατί έτσι είναι θανατηφόρο το μείγμα. Εν μέρη θα πηγαίνει και στο χρέος, να δείχνουμε ότι είμαστε συνεπείς. Εν μέρη όμως θα επενδύεται εντός Ελλάδας. Είναι εφαρμόσιμα όμως όλα αυτά? Νομίζω ότι κάποια στιγμή, όταν έχει κάνει θυσίες 5, 6, 7 ετών αυτός ο λαός και ζητήσει την κατανόηση των ξένων, κάνοντας μεταρρυθμίσεις και όντας συνεπείς, δεν μπορεί να μην τύχει επίοικιας. Είναι η άποψή μου. Ο λόγος που είναι σκληροί οι ξένοι, γιατί βλέπουν παγαπώντιδες εδώ πρωθυπουργούς που πάνε να την κάνουν πλαγιαστή. Ελάτε. Γεια σας κύριε Πρόεδρε, ονομάζομαι Σωτήρης. Σωτήρης τι? Βαλάρης. Και είπατε πριν για την οικουμενική κυβέρνηση, που είχατε πει ότι θα βάζατε για Υπουργό Οικονομίας τον κύριο Σουρνάρα. Ένα όνομα είπα, όχι θα βάζατε. Και είπατε και για Υπουργό Εξωτερικών θα βάζατε τον κύριο Παπαδήμου. Εσείς ποια θέση θα θέλετε να πάρετε? Σε μια κυβέρνηση οικουμενική. Δεν το είπα για να πάρω θέση, νομίζετε ότι το είπα? Δεν θα θέλετε μια... Δεν ακούσατε και ο Τσίπρας σήμερα στη συνέντευξή του είπε ότι είναι προς τιμή μου ότι δεν θέλω να πάρω καμία θέση. Τουλάχιστον αυτό το κατάλαβε. Δεν κατάλαβε με τα 9 σημεία που του στείλα, αλλά αυτό το κατάλαβε ότι δεν θέλω καμία θέση, γιατί τον συνέφερε. Αν σας έλεγαν όμως να επιλέξετε μία, ποια θα επιλέγατε, υποθετικά?
Δεν θα ήθελα. Αφού λέει, τονίζω ότι να κάνουμε όλοι άκρη, τι να επιλέξω, μία. Αντιβαίνει αυτό, τι, αυτό που προτείνω. Ευχαριστώ. Καλησπέρα, κύριε Πρόεδρε. Ονομάζομαι Χρήστος Τακυρτάκογλου. Χρήστος. Τακυρτάκογλου. Λίγο δύσκολο. Από πού είσαι, Χρήστο? Από εδώ, Ελλάδα. Καταγωγή, λέω. Ελλάδα. Η προγονή μου από την Καπαδοκία. Μάλιστα. Α. Θα ήθελα να σας θέσω ένα πάρα πολύ απλό ερώτημα. Γιατί κάποιος άνθρωπος να πάρει στα σοβαρά τα λεγόμενά σας, όταν στο δημοψήφισμα είχατε αποκαλέσει κάποιους ως εύπορους και τους άλλους λυσσασμένα σκυλιά? Θα ήθελα να αφαιρθώ σε αυτό το γεγονός. Θα ήθελα να μου πείτε, τα λυσσασμένα σκυλιά ποιοι ήτανε? Γιατί μέσα σε αυτό το ποσοστό μπορεί να ήταν κάποιοι που σας ψήφισαν. Αυτό, ευχαριστώ. Ναι. Εσείς παίρνετε μία έκφραση και επ' αυτής κρίνετε. Εγώ ήθελα να τονίσω, ρώτησε, το δημοψήφισμα έγινε κακός. Αυτό το δημοψήφισμα του Τσίπρα, δεν λέτε? Μάλιστα. Για την Ευρώ, για την Ευρώπη. Μάλιστα. Έγινε κακός αυτό το δημοψήφισμα και όταν είχε πάει να το κάνει ο Γιώργος Παπανδρέου, τον είπαν τρελό όλοι. Δεν έπρεπε να το κάνει, γιατί δίχασε τον κόσμο στο ναι και στο όχι και το βράδυ ήταν όλα ναι. Εγώ, όταν είπα λυσσασμένα σκυλιά, νομίζαν κάποιοι ότι ψηφίζοντας όχι θα κάναν την Ευρώπη νταντά. Και το ίδιο βράδυ ο κύριος Τσίπρας κατέβασε τα πατελονάκια του. Το πες. Μπράβο. Όχι, λέω. Μπράβο. Αφού είπε ναι όλοι. Όλοι ναι και όχι ναι. Έχετε καταλάβει εσείς γιατί έγινε εκείνο το δημοψήφισμα, κύριε Νίκο? Εγώ είπα μία εβδομάδα πριν, όταν το ανακοίνωσε, ότι δεν έπρεπε να γίνει. Ναι, όταν έγινε, καταλάβατε γιατί το έκανε. Όπως δεν κατάλαβα και γιατί έκανε τη σύνοδο την προχθεσινή. Εγώ έχω αληθινή διάθεση να βοηθήσω τον Τσίπρα. Αλλά όχι συνένεση υποκριτική σαν αυτή που προτείνει. Να φτιαχτεί μια οικουμενική κυβέρνηση και να συμβάλλω. Και θα είναι προς τιμήν του και έχει μέλλον να γίνει πρωθυπουργός αργότερα. Τώρα η χώρα θέλει οικουμενική κυβέρνηση. Ένα λεπτό, γιατί λέτε έχει μέλλον, αφού είπατε ότι τον θέλετε και πρωθυπουργό στην οικουμενική? Ακούστε, ή όχι. Όταν λέω έχει μέλλον, είχα πει και στον Γιώργο Παπανδρέου το 2009. Στην οικουμενική κυβέρνηση μιλάτε με Τσίπρα πρωθυπουργό ή όχι? Ας μείνει πρωθυπουργό, δεν με πειράζει. Το λέτε σαν να του κάνετε χάρη. Είναι αρχηγό του πρώτου κόμματο. Εγώ προσωπικά θα παρετούμην. Αν αισθανόμουν ότι η νέα λύση είναι για τη χώρα καλύτερη, δια της αποχώρησής μου θα διευκόλυνα. Εγώ προσωπικά σαν Βασίλης Λεβέντης. Αν αυτός έχει μεγάλη καθήλωση στην καρέκλα, ας μείνει. Αλλά ας μας απαλλάξει από κάποιους υπουργούς, οι οποίοι είναι ο Θεός να σε φυλάει. Ποιους δηλαδή? Τι ποιος? Κάποιον πρέπει. Δεν θα συγκρουστώ εγώ τώρα με τα ονόματα αυτά. Γιατί η κριτική πρέπει να γίνεται υπεύθυνα. Οι δύο τελευταίες. Βλέπω προσπάθεια να κοροϊδέψουν τον κόσμο. Για ποιους λέτε? Για όλους. Βλέπω υποκρισία. Δεν βλέπετε κανέναν υπουργό? Δεν αγαπούν τις μεταρρυθμίσεις. Δεν είναι Ευρωπαίοι. Δεν υπερασπίζονται την κυβέρνηση. Βγαίνουν στα κανάλια και λένε εκβιαζόμεθα και ψηφίζουμε. Τότε φύγε, κύριε. Εκβιάζεσαι και μένεις υπουργός. Αυτή την εικόνα δίνουν. Αγκαρίας. Αυτή την ώρα η Ελλάδα χρειάζεται μια κυβέρνηση ικανών και ισχυρών ανθρώπων να περάσουν την ευρωπαϊκή προοπτική. Και οι κύριοι κάνουν αγκαρία. Από αυτή την αγκαρία θέλω να τους απαλλάξω. Όχι τόσο να πω ένας-ένας ότι είναι κακός. Να σας ρωτήσω και κάτι άλλο. Εσάς τι σας κάνει να πιστεύετε ότι διαφέρετε από όλους τους υπολείπους? Εγώ 30 χρόνια, αγόρι μου, αυτό το σύστημα το πάλεψα. Και το σύστημα με πάλεψε ανήθικα. Ναι, σας πάλεψε το σύστημα, ναι. Όμως βρίζατε στο παρελθόν όλα τα κανάλια και τώρα είστε σε όλα τα κανάλια. Δεν έβριζα ποτέ τα κανάλια. Τα κανάλια τα έχουν κάποιοι. Ναι. Αυτοί κάποιοι... Αλλά τα έχετε χαρακτηρίσει με πάρα πολύ κακές φράσεις, αν αναφερθώ σε βίντεο στο παρελθόν, στο κανάλι σας. Και τι σημαίνει, ότι τώρα που μου έδωσε ο λαός μια δύναμη, δεν θα προσπαθήσω να αλλάξουν κάποια πράγματα, επειδή κάποτε δεν είχα βρήσει ποτέ σε επίπεδο ατομικού μίσους. Πάντα σε προσπάθεια δομικής
αναθεώρησης κάποιων πραγμάτων. Δεν είχα λέει προσωπικά με κανέναν. Ήταν αποκλεισμένος. Ναι, αυτό με οδηγούσε στο κατηγορητήριο που απίφθηνα, με οδηγούσε ο αποκλεισμός. Ο κ. Χατζηνικολάου το κατανοεί. Εσείς δεν το κατανοείτε. Αυτό που δεν κατανοώ είναι να έχετε χρησιμοποιήσει τόσο χυδές εκφράσεις για κάποια κανάλια. Αυτή τη στιγμή η δουλειά σας και το καθήκον σας είναι να βρείτε μία λύση. Ναι. Όταν μπαίνετε σε ένα κανάλι, τους κατηγορείτε όλους, τι νομίζω να υπάρξει... Αυτό. Δεν κατηγόρησα τους παράγοντες του καναλιού ποτέ. Μα... Όχι, λέει για τους πολιτικούς, τους υπόλοιπους πολιτικούς. Πάτε σε άλλο θέμα. Ναι, πάω σε άλλο θέμα, αλλά τους έχετε κατηγορήσει όλους. Και στο παρελθόν και τώρα. Δεν έχουν κάνει λάθη. Εσείς βλέπετε ότι τους αδικώ. Δεν είναι το θέμα. Δεν είναι ποιος έχει κάνει λάθη. Έχετε πάει σε κανένα καφενείο να δείτε ο λαός πώς εκφράζεται για το πολιτικό σύστημα. Ναι. Το ίδιο και εγώ το έχω κάνει πολλές φορές. Αλλά το θέμα δεν είναι ποιος κάνει λάθη, αλλά το θέμα είναι ποιος θα βρει τη εγώ λύση. Εγώ δε ειδικά, αυτούς που κατηγορώ, που είπα προηγουμένως για τον Θοδωράκη ότι έπαιζε το κομπιούτερ του, το τέτοιο του, οι γεννήματα ότι τις γράφουν τους λόγους και βγαίνει και τις λέει κτλ. Δεν τους κατηγορώ σε προσωπικό επίπεδο. Θεωρώ ότι στην πολιτική χρειάζονται πιο ταλαντούχοι πλέον και άνθρωποι που είναι γεννημένοι για την πολιτική να δώσουν τον εαυτό τους και όχι τα παιδιά επειδή έτυχε να είναι του γεννήματα η κόρη. Καταλάβατε. Με αυτό θέλω να τονίσω. Δεν έχω με τους ανθρώπους τίποτα. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Λεβέντη. Σκεφτείτε και να είχατε, δηλαδή. Πώς? Σκεφτείτε, λέω, και να είχατε. Άλλη ερώτηση υπάρχει, για να κλείσουμε. Από τους συναδέλφους κάποιος, μια τελευταία ερώτηση. Όχι, μια χαρά. Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε θερμά που ήσασταν μαζί μας. Ευχαριστούμε και εσάς που ξενυχτήσατε μέχρι αυτή την ώρα. Και να κάνω μια δήλωση τελευταία. Ναι. Ότι εγώ προσωπικά... ούτε εκλογές θα αφήσω να γίνουν, χωρίς να αλλάζω την πορεία των λεγόμενων, ούτε εκλογές θα αφήσω να γίνουν, ούτε από το ευρώ θα αφήσω να φύγει η χώρα. Θα κάνω ό,τι είναι, αλλά να κάνουν υποχωρήσεις και οι άλλες πλευρές. Αυτό όμως έτσι πέρα όμως. Όχι. Ξαναγυρνάτε στην αρχή τώρα. Εδώ κάνετε λάθος. Συγγνώμη, δεν θα γίνει από μένα. Δεν θα είναι όλοι στην πορεία την κομματική τους και όλη τη θυσία να την κάνω εγώ. Θα κάνει ο Πρωθυπουργός πίσω δεχόμενος και τεχνοκράτες. Η Νέα Δημοκρατία ενώ λέει δεν μπαίνει, θα μπει ο νέος αρχηγός και έτσι θα πάμε στην Ευρώπη να λύσουμε τα προβλήματα. Καταλάβατε. Εγώ τσόντα σαν τον καμένο δεν θα γίνω. Το έχω δηλώσει. Ούτε κουβέλης. Ναι, και αν ο Πρωθυπουργός ψάχνει για τέτοιου είδους, αν ο Πρωθυπουργός ψάχνει για τέτοιου είδους συμπλήρωμα, αυτό το κάνει η νουτρίτσια, που είναι συμπλήρωμα διατροφής, όχι η Ένωση Κεντρών. Προσέξτε, μη σας στείλει λογαριασμό το λογιστήριο του Σταρ για διαφήμιση. Έγινε, αύριο. Ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ την Κάτια Μακρύ, ευχαριστώ τον Τάκη Χατζή, ευχαριστώ τον Βασίλη Σκουρή. Ευχαριστούμε εσάς που ξενυχτήσατε μαζί μας. Καλό ξημέρωμα.